Γεια σας, Πάρης Κωνσταντίνου, φυσικοπαθητικός, προπονητής προσωπικής αυτογνωσίας, προσωπικής αυτοβελτίωσης, και σήμερα θα ήθελα να σας αναφέρω μία θεραπευτική στρατηγική που την ιδέα μου την έδωσε μία επιστημονική έρευνα που έχει γίνει σε φοιτητές της ιατρικής, και σας έχω ξαναπεί, έχω επικοινωνήσει ξανά σε εσάς, σε παλιότερα βίντεο μου, σε παλιότερες ταινίες μου, ότι η νούμερο ένα αιτία όλων των ψυχοσωματικών παθήσεών μας, όλων των ψυχοσωματικών συμπτωμάτων, είναι οι χρόνιες συστεμικές τοξικές κυταρικές φλεγμονές. Εντάξει, και αυτή η έρευνα που έχει γίνει σε φοιτητές της ιατρικής έδειξε ότι το sodium bicarbonate, δηλαδή η κοινή μαγειρική σόδα, εντάξει, εάν την παίρνουμε μισό κουταλάκι την ημέρα σε ένα μεγάλο ποτήρι νερό, ξαναεπαναλαμβάνω τη δοσολογία, μισό κουταλάκι sodium bicarbonate, μαγειρική σόδα, σε ένα μεγάλο ποτήρι νερό, αυτή η σόδα έδειξε να μειώνει κατακόρυφα τις χρόνιες συστεμικές φλεγμονές που είχαν αυτοί οι φοιτητές της ιατρικής, και το κάνει με το που διεγείρει την σπλήνα να παράγει ένα είδος φαγοκυτάρων, τα οποία ρίχνουν τις φλεγμονές, μειώνουν τις χρόνιες φλεγμονές στο οργανισμό μας, σε αντιπαράθεση με μια άλλη ομάδα φαγοκυτάρων που δημιουργούν φλεγμονές. Εντάξει, άρα αυτό είναι απίστευτο, είναι μια απλούστατη θεραπευτική στρατηγική που θα μπορούσε οποιοδήποτε να τη χρησιμοποιήσει. Σας την εισηγούμε, εάν έχετε, και λίγο πολύ όλοι έχουμε χρόνιες συστεμικές φλεγμονές στον οργανισμό μας, να τη χρησιμοποιήσετε. Εάν πάσχετε από αυτοάνωσα νοσήματα, σας την εισηγούμε να τη δοκιμάσετε. Δεν υπάρχουν παρενέργειες, σοβαρές παρενέργειες ουσιαστικά, και έτσι μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε. Δεν είμαι γιατρός, πάντοτε να συμβουλεύεστε τον ειδικό γιατρό σας, τον προσωπικό σας γιατρό, ένα ειδικό ρευματολόγο ή δεν ξέρω εγώ τι, αν έχετε αυτοάνωσα νοσήματα. Εντάξει, αλλά από τη στιγμή που δεν υπάρχουν σοβαρές παρενέργειες, από τη στιγμή που μπορείτε πανεύκολα και πάμφθηνα να τη χρησιμοποιήσετε, χρησιμοποιήστε την για 15 μέρες για να δείτε τι κάνει για σας, αν δουλεύει για εσάς ή όχι. Άρα, sodium bicarbonate και δύο ακόμη νήξεις, δύο ακόμη σημεία. Εάν θα αγοράζετε μαγειρική σόδα sodium bicarbonate, να τα αγοράζετε από ένα καλό κατάστημα βιολογικών τροφών, από ένα βιολογικό κατάστημα, διότι εκεί η σόδα ως επιτοπλίστων θα είναι καθαρή και δεν θα έχει βαρέα τοξικά μέταλλα μέσα, εντάξει, διότι είναι νοθευμένη στην αγορά και έχει αλουμίνιο, εντάξει, που είναι βαρύ τοξικό μέταλλο. Δεν θέλετε να το βάλετε αυτό στο οργανισμό σας, διότι θα σας δημιουργήσει φλεγμονές. Εντάξει, επίσης, sodium bicarbonate είναι η αφρόζα που χρησιμοποιούσαμε εμείς οι Κύπροι για δεκαετίες στη ζωή μας, για τη χώνευση, εντάξει, η περίφημη κλασική αφρόζα. Απλά η αφρόζα έχει μέσα ζάχαρη και δεν το θέλετε αυτό, διότι η ζάχαρη είναι ο κύριος ενοχοποιητικός παράγοντας που δημιουργεί χρόνιες συστεμικές φλεγμονές στον οργανισμό μας. Εντάξει, άρα ένα καλό κατάστημα βιολογικών τροφών, για να μην έχει βαριά τοξικά μέταλλα, δεν παίρνετε αφρόζα διότι έχει ζάχαρη μέσα. Την παίρνετε μισό κουταλάκι σε ένα μεγάλο ποτήρι νερό για 15 μέρες, να δείτε αν δουλεύει για σας. Άρα, Πάρης Κωνσταντίνου, φυσικοπαθητικός, εκπαιδευτής σύμβουλος προσωπικής υγείας, προσωπικής αυτογνωσίας, προσωπικής αυτοβελτίωσης, life and health coach. Και αν σας αρέσει αυτή η σύντομη ομιλία μου, μην ξεχάσετε να μου βάλετε ένα like και μην ξεχάσετε το κανάλι μου να γραφτείτε στο YouTube. Είναι Πάρης Κωνσταντίνου με αγγλικούς χαρακτήρες, Πάρης Κωνσταντίνου YouTube. Εύχομαι σε όλους σας να έχετε από τα βάθη της καρδιάς μου μια υπέροχη μέρα. Γεια σας.